Μερικά πράγματα είναι γραφτό να γίνουν. Το μόνο που χρειάζεται είναι μερικές σωστές κινήσεις για να φτάσει σε αυτά. Και ο James Dean φρόντισε να τις κάνει. Ή μήπως τις έκανε άλλος για αυτόν. Γεννηθείς το 1931, ο James Byron Dean κατάφερε μόλις στα 24 του χρόνια να βρίσκεται στο απόγειο της καριέρας του ως ηθοποιός του Hollywood. Λάτρης της ταχύτητας, ο νεαρός Dean λάβανε συχνά μέρος σε αγώνες και την έβγαζε καθαρή. Όμως ένα όχημα έμελε να σταματήσει την τύχη του. Το νέο απόκτημα του Dean ήταν μια Porsche Spyder 550, την οποία έδωσε στο σχεδιαστή και κατασκευαστή οχημάτων George Barris για να την φέρει στα μέτρα του. Ο Barris άλλαξε το ύφασμα στα καθίσματα, έκανε 2 κόκκινες γραμμές πάνω από τους πίσω τροχούς και έγραψε τον αριθμό 130 στις πόρτες, στο καπό, όπως και στο πορτμπαγκάζ. Το όνομα Little Bastard, μικρός μπάσταρδος δηλαδή, δόθηκε στο αμάξι από τον δάσκαλο του Dean, ηθοποιό και stuntman Bill Hickman. Αργότερα, το όνομα γράφτηκε και πάνω στο αυτοκίνητο. Στις 23 Σεπτεμβρίου 1955, ο James Dean γνώρισε τον ηθοποιό Alec Guinness έξω από ένα εστιατόριο στο Λος Άντζελες. Γνωστός για την προκατάληψή του, ο Dean ζήτησε από τον Guinness να ρίξει μια ματιά στο νέο του αμάξι. Ο Guinness, αλλάζοντας τον τόνο της φωνής του, του είπε πως το αυτοκίνητο έχει μια διαβολική εμφάνιση και πως δεν είχε καλό προαίσθημα για τον Little Bastard. Συνέχισε, λέγοντας στον Dean, αν μπεις μέσα σε αυτό το αμάξι θα βρεθείς νεκρός σε μία εβδομάδα. Ο Dean αγνόησε την προειδοποίηση του ηθοποιού και προγραμμάτισε να αγωνιστεί σε μια εκδήλωση στην Καλιφόρνια, εγκαινιάζοντας με αυτόν τον τρόπο τον Little Bastard. Μαζί με τον Dean, στην Καλιφόρνια θα πήγαιναν ο νονός του αυτοκινήτου Bill Hickman, ο φωτογράφος του περιοδικού Collier Stanford Roth και ο Γερμανός μηχανικός της Porsche Rolf Wutterich, ο οποίος έπεισε τον Dean να οδηγήσει τον Little Bastard από το Los Angeles στο Salinas της Καλιφόρνια με τον ίδιο να κάθεται στη θέση του συνοδηγού. Λίγες μέρες αργότερα, στις 5 και 4 το απόγευμα και ενώ η ομάδα ταξίδευε μέσω του US Route 466, μία Ford έστριψε αριστερά στον αυτοκινητόδρομο, κόβοντας τον δρόμο στον Dean. Ο Dean, ανήμπορος να σταματήσει έγκαιρα, κτύπησε τη Ford. What's it for? He's turning left. He's got to see us. Από τη σύγκρουση, ο οδηγός της Ford κατάφερε να βγει από το όχημά του με μία γδαρμένη μύτη, ενώ ο συνοδηγός του Dean εξφενδονίστηκε από το αυτοκίνητο χωρίς ωστόσο να τραυματιστεί σοβαρά. Από την άλλη, ο Dean παγιδεύτηκε κάτω από ένα παραμορφωμένο Little Bastard, σχεδόν αποκεφαλισμένος. Ο λαιμός του είχε σπάσει και είχε βαριά εσωτερική αιμορραγία. Μεταφέρθηκε με ασθενοφόρο στο νοσοκομείο Paso Robles War Memorial στις 6 και 20, όπου απλά διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Ήταν 30 Σεπτεμβρίου 1955, ακριβώς μία εβδομάδα από την προειδοποίηση του Guinness προς τον Dean και μόλις 9 μέρες από την αγορά της Porsche Spyder 550. Η κηδεία του Dean έγινε στις 8 Οκτωβρίου 1955. Το φέρετρό του παρέμεινε κλειστό καθ' όλη τη διάρκεια του μυστηρίου λόγω των τραυμάτων που παραμόρφωσαν το πρόσωπο και το σώμα του. Ήταν μόλις 24 ετών. Ο τραγικός επίλογος γράφτηκε για τον James Dean, όχι όμως και για το αυτοκίνητό του. Μια κατάρα ακολουθούσε το Little Bastard και όπου κι αν πήγαινε, ο θάνατος κρατούσε το τιμόνι του. Τα συντρίμμια του οχήματος αγόρασε ο George Barris, αυτός που έκανε αρχικά τις κοσμητικές μετατροπές στο Little Bastard για να το πουλήσει στη συνέχεια για εξαρτήματα. Ο Little Bastard όμως δεν είχε πει ακόμη την τελευταία του λέξη. Καθώς ο Barris και το συνεργείο του ξεφόρτωναν το αυτοκίνητο στο γκαράζ, το όχημα γλίστρησε από την πλατφόρμα, σπάζοντας το πόδι ενός από τους μηχανικούς. Ο Barris ξύλωσε το κουφάρι του οχήματος και πώλησε τη μηχανή στο Troy McHenry, ο οποίος με τη σειρά του τοποθέτησε τη μηχανή στη δική του Porsche.
Λίγες μέρες αργότερα, ο Μακχένρι καθώς οδηγούσε το όχημά του καρφώθηκε σε ένα δέντρο, πεθαίνοντας ακαριέα. Ο William Escrit αγόρασε και εκείνος με τη σειρά του κομμάτι από τον Little Bastard για να το βάλει στο δικό του όχημα. Αργότερα, καθώς οδηγούσε το αυτοκίνητό του, οι τροχοί ξαφνικά κλείδωσαν. Χάνοντας τον έλεγχο του οχήματός του, ο Escrit ενεπλάκη σε τροχαίο ατύχημα όπου τραυματίστηκε σοβαρά, χωρίς ευτυχώς να χάσει τη ζωή του. 2 εκ των 4 λαστικών έμειναν άθικτα στο Little Bastard, με τον Μπάρις να τα πουλάει και αυτά σε κάποιο ανυποψίαστο αγοραστή. Αγοραστής, ο οποίος ένιωσε το μένος του οχήματος, καθώς και τα 2 ελαστικά εξεράγησαν ταυτόχρονα, χάνοντας τον έλεγχο του οχήματός του και βγάζοντάς τον εκτός δρόμου. Σαν να μην έφταναν όλα αυτά, 2 διαρρήκτες είχαν τη φαϊνή ιδέα να εισβάλλουν στον γκαράζ του Μπάρις. Στην προσπάθειά τους να κλέψουν το τιμόνι και κομμάτια από το όχημα του James Dean, υπέστησαν σοβαρά τραύματα, με τον ένα εκ των 2 να σκίζει τα χέρια του. Ο Μπάρις έμαθε για την κατάρα που περιέβαλε το όχημα και την κατάληξη των πελατών του και έτσι αποφάσισε να το κρατήσει για πάντα κλειδωμένο μέσα στον γκαράζ του, όπου δεν θα μπορούσε να βλάψει κανέναν άλλο. Όμως, η απόφαση του έμελε να αλλάξει, καθώς η τροχιά της Καλιφόρνιας ζήτησε το κουφάρι του οχήματος για να το χρησιμοποιήσει ως έκθεμα στην εκστρατεία για ασφαλή οδήγηση. Μια απόφαση την οποία μετάνιωσαν σύντομα. Στην πρώτη δημόσια έκθεση της Porsche, το γκαράζ το οποίο φιλοξενεί το Little Bastard έπιασε φωτιά και έγινε στάκτη, προκαλώντας εκτεταμένες ζημιές στις κτηριακές εγκαταστάσεις και στα εκθέματα. Ένα έκθεμα όμως δεν υπέστη καμία ζημιά. Ο Little Bastard δεν είχε ούτε και μία γρατζουνιά. Η επόμενη έκθεση τελείωσε άδοξα, καθώς για ακόμη μία φορά ο Little Bastard έπεσε από την θέση του, σπάζοντας τον γοφό ενός μαθητή που βρισκόταν στο σημείο εκείνη τη στιγμή. Στη συνέχεια, η Spider 550 θα έπαιρνε ακόμη μία ζωή, εκείνη του George Barkes. Ο Barkes μετέφερε το όχημα όταν κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες έπεσε από το ενκινήσι φορτηγό του και παρασύρθηκε από διερχόμενο αυτοκίνητο. Η περιοδεία του Little Bastard θα συνεχιζόταν έως το 1960, όταν πήρε το δρόμο της επιστροφής από το Μαϊάμι στο Λος Άντζελες, εκεί όπου θα κλειδωνόταν για πάντα. Η ιστορία όμως της καταραμένης Porsche δεν τελειώνει εδώ. Με την επιστροφή του φορτηγού που μετέφερε τον Little Bastard στο Λος Άντζελες, μια απρόσμενη έκπληξη περίμενε τον Μπάρις και τους μηχανικούς του. Όταν οι πόρτες του φορτηγού άνοιξαν, ο Little Bastard δεν βρισκόταν εκεί. Πολλοί ήταν εκείνοι που είπαν πως η εξαφάνιση της Porsche ήταν ένα απλό τέχνασμα για να προσθεθεί στο σκοτεινό πέπλο μυστηρίου που κάλυπτε το όχημα. Αλήθεια ή ψέμα, δεν θα μάθουμε ποτέ. Η Porsche Spider 550 που πήρε ζωές και τραυμάτισε ανθρώπους δεν βρέθηκε ποτέ.